Μετατρέψτε το smartphone σας σε nanophone. Εκμεταλλευτείτε μια τεχνολογία που αναπτύχθηκε για τα διαστημικά ταξίδια για να κάνει τα υλικά πιο ανθεκτικά. Αυτή η κατοχυρωμένη τεχνολογία εφαρμόζεται πλέον σε εντελώς νέες κατηγορίες προϊόντων και είναι στη διάθεσή σας. Αυτά τα προϊόντα είναι made in Germany και διατίθενται στο εμπόριο διεθνώς από την WLM GmbH. Σας έχει συμβεί? Σπασμένες οθόνες, λερωμένες επιφάνειες, ακριβές θήκες για smartphone ή προστατευτικές μεμβράνες? Όχι πια. Το MyProtec είναι το προϊόν που μπορεί να μετατρέψει το smartphone σας σε nanophone. Το προϊόν αυτό κάνει το smartphone σας μέχρι και 600% πιο ανθεκτικό σε θράψεις και γρατσουνιές. Τα βακτήρια δεν έχουν καμία ελπίδα να παραμείνουν σε αυτή την επιφάνεια. Τα δακτυλικά αποτυπώματα και οι ακαθαρσίες απομακρύνονται εντελώς με ένα σκούπισμα. Δεν χρειάζεται να κρύβετε πλέον το φανταστικό σας smartphone σε ακριβές θήκες. Χρησιμοποιήστε το MyProtec Protect για τη συσκευή σας και δείξτε την σε όλους. Δείτε πώς λειτουργεί. Απλά φανταστικό. Ο κίνδυνος να σπάσει η συσκευή σας αν πέσει κάτω μειώνεται στο ελάχιστο. Παραγγείλετε το MyProtec και μετατρέψτε το smartphone σας σε nanophone. Προστατέψτε σωστά τη συσκευή σας από φθορές, βακτήρια και σταγόνες νερού. Αυξήστε την αξία μεταπώλησης. Το MyProtec κοστίζει λιγότερο από μια θήκη υψηλής ποιότητας. Απευθυνθείτε στο άτομο που σας έστειλε αυτό το βίντεο. Εκείνο γνωρίζει πώς θα αποκτήσετε το MyProtec. Γνωρίζετε άτομα που έχουν επίσης smartphone? Αν ναι, τότε ενημερώστε τα για το mobile marketing της WLM και βοηθήστε μας να αναπτυχθούμε. Η WLM ρώτησε 100 άτομα αν θα αγόραζαν αυτό το προϊόν. Το 87% των ερωτηθέντων απάντησε θετικά με ενθουσιασμό. Αυτή η πληροφορία φέρνει κέρδος, γιατί όταν δημιουργείται κάτι μεγάλο από μία μικρή ιδέα, τότε είναι καιρός να το μοιραστείς με άλλους ανθρώπους. Ευχαριστώ για το χρόνο σας.